Μπράβο σας, είστε όλοι νικητές. Ο τέταρτος παιδικός διαγωνισμός ζωγραφικής των δορυφορικών καναλιών του Αντένα έφτασε στο τέλος του και οι νικητές του επιλέχθηκαν από την κυρία Μαρή Κυριακού και την ομάδα της κοινωνικής εκπομπής με αγάπη. Ο καθένας από εσάς έβαλε τα δικά του χρώματα και έφτιαξε τα ομορφότερά μας Χριστούγεννα. Θέλω να πω ένα μεγάλο μπράβο σε εσάς μικρές δεσποινίδες και στους μικρούς κυρίους όλου του κόσμου για τη συμμετοχή σας στο διαγωνισμό. Οι ζωγραφιές σας μας γέμισαν αισιοδοξία, χαρά και αγάπη. Πραγματικά σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για τη συμμετοχή σας. Μας δώσατε εικόνες και χάρη σε αυτές τις ζωγραφιές μηδενίσαμε την απόσταση. Και φυσικά πολλά συγχαρητήρια στους νικητές. Καλά Χριστούγεννα σε όλους! Οι μεγάλες νικήτριες του διαγωνισμού, οι οποίες κέρδισαν τον τίτλο «Οι μικρές ζωγράφοι όλων των Υπήρων», είναι οι δεσποινίδες Κριστίνα Λιρώνης, μαθήτρια του σχολείου All Saints Grammar στο Belmore της Αυστραλίας, και η Μαριάννα Κλιάβα, μαθήτρια του σχολείου της Αγίας Παρασκευής στη Νέα Υόρκη. Οι δύο μεγάλες νικήτριες θα λάβουν το βιβλίο του Μάικ του Φασολάκη με προσωπική αφιέρωση της κυρίας Κυριακού, αλλά θα δουν και τις ζωγραφιές τους να στολίζουν την εταιρική κάρτα των δορυφορικών καναλιών του Αντένα. Οι παρακάτω νικητές κερδίζουν τον τίτλο των καλύτερων ζωγράφων της χώρας τους, μαζί με το απίθανο χριστουγεννιάτικο βιβλίο του Μάικ του Φασολάκη. Ο κύριος Σάββας Κοζή από το Ελληνικό Σχολείο του Αγίου Βαρνάβα στο Λονδίνο κερδίζει τον τίτλο «Ο μικρός ζωγράφος της Ευρώπης». Ο κύριος Παναγιώτης Καριδάκης κερδίζει τον τίτλο «Ο μικρός ζωγράφος της Αυστραλίας». Η δεσποινής Πολυξένη Χατζίδη κερδίζει τον τίτλο «Η μικρή ζωγράφος του Καναδά». Και η δεσποινής Σοφία Λάγκο, μαθήτρια του σχολείου The William Σπυρόπουλος στον Άγιο Νικόλα της Νέας Υόρκης, κερδίζει τον τίτλο «Η μικρή ζωγράφος της Αμερικής». Από όλους εμάς, τα δορυφορικά κανάλια του Αντένα, ένα μεγάλο ευχαριστώ από καρδιάς σε όλους εσάς που ζωγραφίσετε τα πιο όμορφα Χριστούγεννά μας με παιδική φαντασία και δημιουργικότητα. Σας ευχόμαστε καλά Χριστούγεννα και μια όμορφη νέα χρονιά με υγεία και χαρά.